Ναι. Πάμε. Όχι ρε, αλλάζουμε θέμα. Ναι, το πιστεύουμε στο Facebook. Facebook is awesome. Έχετε Εμένα δει μου αρέσουν όλα. Μ' αρέσουν οι άνθρωποι στο Facebook να κάνουν status και να κάνουν like στο status τους. Και μετά comment και πάλι like. Μ' αρέσει πολύ. Εγώ το κάνω αυτό. Ναι. Άμα γράφω κάτι γαμάτο, δεν πρέπει εγώ να κάνω like δηλαδή. Ναι. Και μετά δεν πρέπει να σχολιάσεις το πόσο γαμάτο ήταν αυτό που έγραψες. Wow, τι έγραψα και είμαι θεός. Yeah, fucking yeah, και καρδούλες στον εαυτό. Και like. Και μετά από κάτω γράφεις άλλο σχολείο like στο like μου. Ναι. Yo, because Facebook is awesome. Yeah. Φέρε και εμένα μια δουλειά να μιλάω κι εγώ έτσι χατένια ρε φίλε. My boy. Τα παπάρια Τους έχω μεγάλες για να τους γράφω εκεί. Τα παπάρια μου είναι στεγνά. Πρέπει κάποιος να μου τα γλύψει. South Park. Όπ, ξεφεύγουμε. Ξεφεύγουμε. Και τώρα κάνει σαν πολύ που φοβάται τα ύψη. Έχετε. Εντάξει. Ξεφεύγουμε. Έχετε 40 δευτερόλεπτα. Φέρνει 40 δευτερόλεπτα. Είναι χοντρόδρομα, αλλά θέλει να τον πάω στα Everest να φάει. Καλά, ναι. Χοντρός, Μισό λεπτό. όχι όσο, το αντίθετο. Καλά σου λέει ένα μαλάκι και εσύ φάλε να και θα πας στα Everest. Δεν βρίσκεται. Sorry. Δεν βρίσκεται ένα να λέγεται Αντάρκτικα. Χαμώ την Παναγία, ήταν αστείο. Σταμάτε. Και φεύγω από το θέμα τώρα. Αυτό περιμένω να πω. Ήταν καλό. Δεν το βαράει. Ρε πάνω το ποτέ. Έλα ξεφεύγουμε τότε. Και όλα αυτά θα μπουν στο Facebook. Ναι. Γιατί το Facebook Να τα πρέπει να ανεβάσουμε, να τα έχει... κάνουμε share. Και μετά θα κάνουμε και like. Και θα κάνουμε και σχόλια από κάτω για το πόσο γαμάτοι είμαστε. Γιατί το Facebook πρέπει να έχει μαργαριτάρια σαν και το σημερινό. Έτσι. Και γενικώς σαν και εμάς. Διαμάντια. Εγώ θυμάμαι εκείνη τη φορά που είχα γράψει. Όπα. Νομίζω πως ξεφεύγεις. Νομίζω πως... Να σου πω τότε για ένα status που είχα κάνει μια φορά. Για ένα. Status. Για πες. Status. Για πες. Εντάξει, έκανα μπάνιο μια μέρα και μου πείτε λίγο σαμπουάν στην ουρήθρα. Νομίζω πως ξεφεύγεις. Στην ουρήθρα. Και με έτσουξε μετά γιατί κατούρισα κιόλας. Τι να κάνω, δεν το γράψω στο Facebook. Καταλαβαίνω. Δεν το γράψω στο Facebook. Το Facebook πρέπει Αν να το γράψω στο μαθαίνει. Facebook, τσάμπα έγινε. Πρέπει να Αν μαθαίνει. δεν γινότανε καθόλου. Το Facebook πρέπει να μαθαίνει. Τι, δεν το γράψω στο Facebook. Πρέπει. Ναι. Φύγαμε πιστεύω. Η κύρια κουβέντα μας ήταν για το Facebook, κυρίως. Μπορεί να με βοηθήσει. Μπορεί να με βοηθήσει εδώ πέρα. Μπορεί να με βοηθήσει εδώ πέρα. Ναι. Μπορεί να με βοηθήσει εδώ πέρα η οθόνη μου. Επίσης αυτό που με πειράζει. Χαμιέσαι χοντρέ μες στο μάτι. Μα είναι χαμιόλα. Επίσης αυτό που με ενοχλεί είναι οι νέες, οι ενημερώσεις που σου λέει οι νέες ενημερώσεις. Το μπούτσο μου Facebook. Παρόλο που σε γαμάτο. Ναι. Το ξέχασα, νομίζω το κράσαμε. Γαμάτο Facebook. Ναι, Facebook. Οκ, αυτά είχα να πω εδώ. Ναι, Οκ, τέλος. όχι. Όχι,